Έχει φωτογένεια. Τώρα βίντεο τα βγάζεις. Κατά τα άλλα, για αναμνησία, όχι για το YouTube. Μπορεί και για το YouTube. Μπορεί, δεν ξέρω. Κατά λάθος τον πάτησα. Είχα έτσι το πόδι μου. Έβαλε και εκείνη στο πόδι του και έκανε έτσι. Πού είναι αυτό? Αχ, βρεσί. Φύγε, θα χαλάσεις. Θα χαλάσεις. Θα χαλάσεις. Κλοπάτερ, βλέπεις εκείνο το κάκτο. Το δεύτερο. Εξαιτίας μου υπάρχει. Κοίτα, εκείνος ο κάκτος εξαιτίας μου. Δεν μοιάζει σαν την Ανούλα από πάνω. Μου είπε ότι ήταν πολύ μικρή. Ανούλα, κοίτα μωρό, σχεδόν νεογέννητο ρε. Και πέθανε. Ναι. Εξαιτίας σου. Από αρρώστια πέθανε. Εσύ έφταιγες για όλα. Αν δεν ερχόταν κοντά σου, δεν θα κόλλεις. Καθίσεις και λίγο που βλέπει κάτι τέτοιο, πάει να το πιει. Τέλος. Βίντεο είπαμε, έχει ολόκληρο ντοκιμέντο.